Είμαι η Κωνσταντίνα Σαρδίνη. Λίγα λόγια για μένα. Δραστηριοποιούμε στον χώρο της εκπαίδευσης και ανάπτυξης ανθρώπινου δυναμικού τα τελευταία 25 χρόνια. Σπούδασα στην Αμερική με υποτροφία, το πρώτο μου πτυχίο στην επικοινωνία και μετά έκανα τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στον τομέα της επικοινωνίας και της ηγεσίας. Σε ηλικία 23 ετών έγινα βοηθός καθηγητή και έτσι ήρθα για πρώτη φορά σε επαφή με το χώρο της εκπαίδευσης. Από τότε μέχρι και σήμερα είμαι καθηγήτρια επικοινωνίας και μάλιστα είμαι σε ένα κολέγιο ιδιωτικό αμερικάνικο εδώ στην Αθήνα και συντονίζω 2 μεταπτυχιακά προγράμματα. Το ένα στη διοίκηση και το άλλο σε Human Resource Management. Όλα αυτά τα χρόνια ήθελα να συνδυάσω τη θεωρία με την πράξη. Οπότε η καριέρα μου έχει 2 όψεις. Η μία είναι η ακαδημαϊκή, η άλλη είναι το business κομμάτι. Εργάστηκα σε μεγάλες εταιρείες ως υπεύθυνη εκπαίδευσης και στη συνέχεια ως Human Resource Manager. Όλα αυτά τα χρόνια έχω εκπαιδεύσει πάνω από 7.000 στελέχη επιχειρήσεων σε επικοινωνία, πωλήσεις, διαπραγματεύσεις, train the trainer, εκπαίδευση εκπαιδευτών, διοικητικές και ηγετικές ικανότητες σε managers, διαχείριση αλλαγής, διαχείριση στρες και χρόνου και άλλα πολλά. Επίσης, την τελευταία 5 έχω την τιμή να συνεργάζομαι με τη Helmet Committee, μια επιτροπή στην ναυτιλία σε συνεργασία με την εταιρεία Prevention at Sea, όπου αξιολογούμε όλοι οι experts της αγοράς τον ανθρώπινο παράγοντα Human Element στην ναυτιλία. Με όλη μου την εμπειρία αυτά τα χρόνια, η αποστολή μου είναι πάντα ίδια, να συνδράμω και να προσθέσω αξία σε όλες αυτές τις επιχειρήσεις που επιθυμούν να επενδύσουν στους ανθρώπους τους.